Είχαμε υποσχεθεί ότι σήμερα θα ξεκίνησε με η μεταφόρτωση των απορριμμάτων στην θέση του Ουρκοδέντρη στο Τζίβα, ορίου Τζίβα. Επειδή μας ζήτησε η αρχαιολογία να κάνει κάποιες τομές πριν προχωρήσουμε, είπαμε ότι η διαδικασία αυτή να αναβληθεί για μία μέρα και από αύριο το πρωί θα γίνεται η μεταφόρτωση εκεί. Σήμερα λοιπόν δημιουργήθησαν διάφορα θέματα, μη επιτρέποντας ούτε στην αρχαιολογία να κάνει τις τομές, ούτε να εκτελεστεί δημόσιο έργο που αφορά τη συντήρηση του δρόμου, που δεν έχει καμία σχέση βέβαια με το οικόπεδο. Εδώ και 15 μέρες υπάρχουν τρία απορριμματοφόρα τα οποία του Δήμου έχουν γεμίσει απορρίμματα και τα είχαμε στη βιολογικό καθαρισμό. Επειδή υπήρξε αυτή η καθυστέρηση και επειδή υπήρχε κίνδυνο να τρυπήσουν οι βαρέλες μέσα, έδωσα εντολή να μεταφορτωθούν μέσα στο βιολογικό καθαρισμό και να καθαρίσει ο χώρος, να μην υπάρχουν πλέον μέσα στο βιολογικό καθαρισμό και από αύριο το πρωί να ξεκινήσουν την αποκομιδή και η μεταφόρτωσή τους να γίνεται στη θέση του Ουρκοδέντρη. Όλος παραδόξως λοιπόν, διαπιστώσαμε ότι ο πρώην δήμαρχος, ο κύριος Μυρνιώτης, με τον κύριο Τασιγιαννάκη, καθώς επίσης και με έναν σφογκοκολάριο που κουβαλάει μαζί του και λέγεται Μπάλος Μαρίνος, πήγαν και κλείσανε την δημόσια είσοδο του βιολογικού καθαρισμού, φέροντας βέβαια και την αστυνομία να δημιουργήσουν πρόβλημα ώστε να μην γίνει καμία μεταφόρτωση και να μην γίνει καμία αποκομιδή των απορριμμάτων. Λυπάμαι που το λέω για την κατάδεια την οποία έφτασε ο πρώην δήμαρχος, ο οποίος περίτρα να πρέπει να αποδεικνύει ότι εξυπηρετεί συμφέροντα εργολάβων και ό,τι αυτό σημαίνει για ό,τι έχει γίνει και έχει φτάσει ο τόπος μας μέχρι σήμερα να μην μπορεί να διαχειριστεί τα απορριμματά του. Λυπάμαι που το λέω και έχει εξαφανιστεί ως γάτος όταν έμαθε ότι θα έρθω εδώ, εξαφανίστηκε. Τον προκαλώ λοιπόν αύριο να πάω να καταθέσει μήνυση. Εμείς θα συνεχίσουμε τη μεταφόρτωση, διότι είναι απλή μεταφόρτωση και δεν απαιτείται καμία περιβαλλοντική άδεια. Υπάρχει βέβαια εντολή δική μου να μεταφορτωθούν μόνο τα τρία αυτοκίνητα, να καθαρίσει ο χώρος, ώστε να απελευθερωθούν, όπως είπα, τα απορριμματοφόρα. Αυτή λοιπόν είναι η δημοτική αρχή που για 3,5 χρόνια ανέπαιζαν τον κόσμο, τον κοροϊδεύαν. Έτσι, και έφτασαν στο σημείο να κουβαλάνε την αστυνομία, να μην γίνει καμία αποκομιδή, να μην γίνει απολύτως τίποτα για να ωφεληθούν τι. Δεν σεβάστηκαν τους πολίτες, δεν σεβάστηκαν όλο αυτόν τον κόσμο που 15 μέρες τώρα έχουν δημιουργηθεί όλα αυτά τα προβλήματα και κινδυνεύει πραγματικά η υγεία τους. Λυπάμαι για την κατάδεια την οποία έχει φτάσει αυτός ο άνθρωπος και η παρέα του. Γιατί μόνο παρέα ήταν και φαίνεται πλέον περίτρανα σήμερα ότι δικαιώνομαι σε όλα αυτά που έλεγα 3,5 χρόνια. Λυπάμαι, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Οι κάτοικοι μπορεί, επειδή είναι δύσπιστοι και η πολιτεία τους έφερε να είναι δύσπιστοι, λένε ό,τι λένε. Τα ξεκαθαρίσαμε αυτά τα θέματα στο Συμβούλιο, πήραν την ανάλογη ενημέρωση. Τα απορρίμματα θα μεταφέρονται από εκεί. Υπάρχει απόλυτη νομιμότητα όπως υπάρχει και εδώ νομιμότητα. Δεν υπάρχει κανένα θέμα όσον αφορά τη μεταφόρτωση. Όταν πρόκειται για απλή μεταφόρτωση, δεν απαιτείται καμία άδεια. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Αλλά δεν τον βόλευαν τον κύριο Σμηνιώτη τόσα χρόνια αυτά τα πράγματα. Ήθελε άλλου είδους διαχειρίσεις να κάνει. Και ξέρουμε πολύ καλά ποιες ήταν αυτές οι διαχειρίσεις. Και γι' αυτά θα λογοδοτήσει και θα πληρώσει, να το ξέρετε. Εδώ πέρα η βιομηχανική περιοχή έχει ήδη πρόβλημα. Και όταν μας λέτε ότι τρία αυτοκίνητα ήσατε, εδώ είναι 5-6 οδηγοί με 5 αυτοκίνητα. Πρώτο είναι αυτό. Δεύτερον, εκεί υπάρχει αποθήκευση ήδη με ένα αυτοκίνητο, το έχετε ξεφορτώσει. Το έχετε ξεφορτώσει. Να μεταφορτώσουμε να φύγει. Λοιπόν, και δεν έκανατε ούτε καν, δεν πήγατε στον κόπο όπως ρωτήσατε τους άλλους, όπως είχατε κάνει την κίνηση για του Πολωνού, να μας ενημερώσετε και να μας πείτε ότι ξέρετε θα γίνει για μία μέρα. Και γιατί κόπτεστε για μία μέρα? Α, όχι, θα είναι συνέχεια. Οπότε έρχεστε σε αντίθεση με τον αντιδήμαρχό σας. Να μην βγάλει συμπεράσματα. Ότι δήμαρχος μας το είπε, ότι με ένα αυτοκίνητο είναι και να το φορτώσουμε να φύγουμε, μας είπε. 22 τόνοι, λοιπόν, ναι, θα εγώ παρακαλώ την υπηρεσία, σαν υπεύθυνος της βιομηχανικής, να γίνουν οι νόμιμες ενέργειες όποιες και αν είναι. Δεν ξέρω αν ο δήμαρχος έφυγε σαν γάτος, εγώ όμως παραμένω εδώ. Ωραία. Λοιπόν, εάν νομίζεις ότι δεν πληρούμε την νομιμότητα. Εγώ δεν είμαι αρμόδιος, δεν είμαι νομικός να γνωρίζω. Παρακαλώ την αρμόδια υπηρεσία να προχωρήσει. 6 ανθρώπους, 7 ανθρώποι ήρθαν εδώ πέρα. Βλέπω 7 δημοτικούς υπάλληλους. Ήρθαν με ένα αυτοκίνητο, για δήμαρχη. Και οι άνθρωποι εδώ τι ήρθαν να κάνουν. Αλλά δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Δεν είναι εκεί το θέμα. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι δεν μπορούμε, δεν αντέχουμε άλλους. Δεν αντέχουμε, δεν μπορούμε. Δεν μας πειράζει, η μία ημέρα δεν μας πειράζει. Αλλά δεν μπορούμε, δεν αντέχουμε. Δεν υπάρχει ούτε μία μέρα, ούτε μισή μέρα, ούτε δεύτερη μέρα. Υπάρχουν
κάποια απορριμματοφόρα που είναι γεμάτα εδώ και 15 μέρες, αυτά να μεταφορτωθούν για να κερδίσουμε τη μέρα σήμερα και αύριο να πάμε να κάνουμε τη δουλειά μας.